Γεια σας, παιδιά. Είμαι εδώ με τον Γιώργο. Δεν φαίνομαι Μάρη, έτσι. Όχι ρε. Μη φοβάστε. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Θα παίξουμε το Ranked. Είμαι σκατά. Το Ranked σκατά είναι αυτό. Είμαι σκατά εγώ. Ξέρω. Πάμε απλά κατευθείαν να αρχίσουμε. Εσύ τώρα, εγώ είμαι Bronze 3. Και εσύ Γιώργο δεν έχεις βαθμολογία. Έκανε ρήμα αυτό. Ναι. Οπότε τώρα μετά από αυτό το match θα πάρεις βαθμολογία. Εξαρτάται με το πόσο καλά θα παίξεις. Σόπα. Ναι. Ναι. Άμα σκοτώσεις πολύ, ξέρω εγώ, θα πάει. Άμα νικήσεις κιόλας θα τα πάει σίγουρα καλά. Δεν ξέρω τώρα. Όπα. Πού μου βγάλει τώρα. Θα δω εδώ πέρα. Όχι, σκάτα copyright. Εντάξει, ναι. Ξεχάστηκα πέρα και μου άρεσε. Για δείξε μια στα παιδιά το τέτοιο, η λίστα του Snoop Dogg, βασικά μετά. Το ξέρουν ήδη. Θα το δείξουμε τι έχουνε. Να δείξουμε λίγο το... Ευχαριστώ. Προσπαθώ να κάνω. Γιώργο, κοίτα με λίγο στη βίντεο κλίση. Ναι. Ποιος έχει βάλει μουσική ρε γάμο. Θα φάμε copyright. Copyright. Φοβάμαι πιο πολύ να πεθάνω. Εδώ μαλάκα, εδώ. Μη βρίζεις ρε. Κοίτα εδώ έναν ηλίθιο, δεν είναι copyright αυτά. Μη βρίζεις. Κοίτα εδώ έναν εδώ, κοίτα εδώ Μη έναν. βρίζεις. Μου αρέσει που λέει, δεν θεωρείται βρισιά, το λες απλά για να μπορείς να βρεις όσο θέλεις. Σομόλησα. Ψηλά τα χέρια, μαύρε. Πώς έξι το βίντεο με τον πόλεμο στη Βουλή, με WWE. Και ευχαρίστη. Πάτα το βελάκι το κάτω, πάτα το κάτω βελάκι. Το κάτω βελάκι. Μπράβο. Για να ευχαριστήσεις τον οδηγό. Να του πεις ευχαριστώ που σε έφερε σε αυτό το βρωμόνισο. Πέφτω στο Snoop Dogg. Σκατονίσει. Άντε πάλι να πούμε τα Snoop Dogg. Έχει ασχολησία παιδιά με το Snoop Dogg. Να ξέρετε. Κίνη ρε οκπάκι. Μπορεί να σας πρίξει τα τέτοια τώρα. Σε όλο το βίντεο θα... Μαρή είναι ο Snoop Dogg σπίτι. Είναι Snoop Dogg σπίτι, έλα. Πώς το ξέρεις? Είναι τα low rider να παίξει και πούνε και πούνε. Και πάνε κι άλλοι παίκτες, κατά. Φύγε να πούμε ρε, άμα είναι κι άλλοι παίκτες. Έλα γρήγορα, μαλάκα δεν γίνεται. Έλα, θα το συναντήσουμε πρώτη φορά μαζί. Πάμε. Να τον κάνουμε σεφτέ. Δεν ξέρω τι είναι ο σεφτές. Φλουρός. Πρέπει να γίνουμε φλουρός. Ναι, γίνε. Εγώ έχω πει χωρίς να είμαι φλουρός. Εγώ είμαι φλουρός. Σκατά, πεθαίνω. Πέθανα. Εδώ. Πέθανα και μήπως μπορεί να με καλέσει από το φορτηγάκι. Ναι, πού είσαι? Είναι κι άλλος παίκτης στο τέτοιο. Και με σκότωσε άλλος παίκτης. Πού είσαι? Έχω πεθάνει πλέον. Ναι, και εγώ πέθανα τώρα επειδή είσαι βλάκας. Επειδή είναι ο μαλάκας ο παίκτης, μάλλον. Τότε γιατί πήγες? Γιατί πήγες? Γιατί πήγες? Αυτή ήρθε σε μένα. Αυτή ήρθε σε μένα. Δεν ήρθα πήγα εγώ σε αυτή. Εκεί πάλι. Σου είπα, εγώ θα είναι πιο δύσκολο. Και εσύ να πούμε κάνεις λες και... Τι να πω τώρα. Μην πειράζει, πάμε στο επόμενο κύριο παιδιά. Ready up. Πάτα ready up. Σας δείξαμε μια γεύση τι είναι Snoop Dogg. Yeah.
Πολύ καλά. Για... Μη Βρήκαμε το Snoop Dogg μαζί. Μην πεις καμιά, ξέρεις, τη λέξη από το N. Θα πάμε πάλι έτσι. Ναι, όχι, δεν θα πάμε. Άμα δεν είναι παίκτης, θα πάμε. Όταν που λέω να το δεις, χορεύει. Τρία, δύο, ένα. Ευχαρίστησε τον οδηγό, Γιώργο. Πες ευχαριστώ ρε στον οδηγό. Σιγά θα πάνε να... Καλά, θα δεις που θα πεθάνεις τώρα που δεν τον ευχαρίστησες. Ας Snoop Dogg τώρα. Είναι στα τέτοια σου για... Όταν παντρευτείς θα γίνεις να πούμε και θα παντρευτείς και το Snoop Dogg κιόλας. Κι ας είναι και θα είναι και κι ας είναι και κι εσένα δεν θα σε νοιάζει. Είναι ο Snoop Dogg, έλα. Αλλά έρχονται κι άλλοι παίχτες, οπότε όχι, δεν θα έρθω. Θα πάρω ένα low ranker και θα φύγω. Εντάξει. Ένας μαλάκας. Φύγε ρε. Είμαστε κατά και δύο παιδιά όπως έχετε καταλάβει. Όπα κάτσε. Ω, πεθαίνω! Τι βλάκας που είσαι. Εδώ. Έλα εδώ. Έρχομαι. Σε σώζω. Μην το ξανακάνεις αυτό, πάμε τώρα να την κάνουμε γρήγορα, εντάξει. Πάμε τώρα να την κάνουμε. Εγώ οδηγά. Ή πάρε δύο low rider, πάρε ένα δικό σου δικό μου. Πες μέσα, πες ρε φλαμένε, πες. Ω, πετάει πόντες ο μαλάκας. Τι λες ρε. Ας κατά τσιδάκι, θα πω copyright. Το φάγαμε το copyright από το YouTube. Δεν βλάκα με τσιρακάρι. Ωραία, ωραία, να κάνεις κλίνο. Όχι ρε μαλάκα. Είναι Ναι, το τέτοιο. ναι. Είπες. Όχι, ναι. Πού φτιάξαμε ρε με τα low rider. Είναι shotgun. Ω, καινούργια όπλα δεν είναι αυτά ρε. Κάνεις ρε. Μόνο του πηγαίνει το μπουρδέλ. Έλα Γιώργο, περίμενε. Ρε μαλάκα, όχι το λάμαξω. Έλα Γιώργο, έλα εδώ. Πάλι, πάει. Δεν έχω καν ζωή, έχει άλλα όπλα. Έχει ένα chest εδώ πάνω στην σκεπή. Hello! Εντάξει, δεν είναι πολλά όμως τα όπλα, είναι ένα πιστολάκι. Δεν φαίνομαι μ' αρέσει. Μπορεί να σου δώσω ένα δικό μου, έχω μόνο δύο όμως κι εγώ. Αυτό δεν κάνει τίποτα, upgrade κάνει στο όπλο, δεν μπορείς όμως. Μην χαλάς τις σφαίρες. Πάμε. Το αμάξι μου! Πάρε το δικό μου, σιγά, τα ίδια είναι και κάθε δύο. Ωραία Γιώργο, άμα είναι... Τέλος. Βγες τώρα, βγες. Έλα πάμε, τέλος. Χαλάς τις σφαίρες κιόλας. Άμα ξαναπεθάνεις εσύ σώζω, το λέω εγώ. Τις χάλασα. Κάτσε, περίμενε. Δεν σε σώζω εγώ.
Το αμάξι μου, ρε! Το αμάξι σου αυτό δεν είναι. Πού έγινε, πάρ' το. Καλά, έλα πάμε, έλα να έχουμε δύο. Άντε να πούμε. Σε παρατάω να ξέρεις. Όχι, ήταν ωραίο, ρε. Ω, περίμενε. Άντε να πάρεις μαρούλια, ρε. Σώσουν ζωές. Έλα, έχει shotgun εδώ, ρε. Μ' άρεσε αυτό με τα τέτοια. Με τα Ποιο? low rider που θα κάνουμε. Ρε, το είδες πριν που πέρασα πάνω από το low rider και έσχασε τον τοίχο. Ναι. Σπίτι. Ναι, την επόμενη... στο επόμενο chapter θα το έχουν βγάλει όμως. Οπότε... να τα... Ας τα ευχαριστηθούμε. Ναι, να τα ευχαριστήσεις για όσο μπορείς. Γιατί δεν τα βγάλουμε, ρε φίλε. Βάζουνε καινούργια μέρη στο χάρτη. Γιώργο. Άρα θα φύγει και ο Snoop Dogg. Ναι, λογικά. Αλλά μπορεί να το κρατήσουνε κιόλας, αλλά δεν το ξέρουμε όμως. Μπορεί να το αλλάξουνε, μπορεί και να μην το αλλάξουνε. Ωραία, θα κάνεις ένα βίντεο που θα πας να κάνεις τσαλές να σκοτώσεις τον Snoop Dogg. Εντάξει, ναι. Θα πιάσει. Άντε εσύ! Ρε μάλακα. Όσο ό,τι κάνει. Τσίπησε. Αυτό δεν το χρειάζομαι, το πετάω. Ρε βλαμμένε! Είσαι βλακάς. Το κάνεις επίτηδες, ωραία. Όχι ρε παιδιά. Όταν ξαναπεθάνεις δεν σε σώζω. Εντάξει. Καταλάβως ρε. Εσύ το ήθελες, τι να κάνεις. Σταμάτα σου πω, σταμάτα. Όμως, ο Πίτερ Γκρίφιν! Ρε κατά λάθος το Ο έκανα. Πίτερ Γκρίφιν! Είναι παίκτη. Έλα εδώ ρε, παίκτης, ναι, πάρτα! Από το προηγούμενο... Όχι, πήγε από εδώ, πήγε και σου. Ούτσες. Να σε ρωτήσω ρε. Ναι, Συγγνώμη γιατί... Ω, σκατά! τι έκανες. Πυροβολάνε. Κρύβομαι, κρύψου μέσα, σαν το χέστη που είσαι. Μη βγαίνεις. Μπορεί να έχουν σνάιπερ. Όχι. Είναι πασούλι. Πασόλι είναι. Έχεις κανένα σκατό medkit. Κατά βοήθεια Γιώργο. Κατά ήρθα ό,τι κι άλλοι. Έχεις medkit. Όχι, Θέλω δεν να πεθάνω τώρα. Περίμενε. Δεν μπορεί να με σώσει κιόλας. Εκεί είναι ο μαλάκας. Πού, δεν βλέπω. Κάνε άκρη, κρύψου εσύ. Γαλέπτο. Εγώ θα βοηθήσω. Θα είναι ο συμπαίκτης του. Περίμενε. Τι κάνεις. Μην Μην κάνεις καμιά βλάκια και πεθάνεις. Όχι. Σκατά έφυγε. Η ασπίδα. Έλα κρύψου όλα. Εκεί είναι, κρύψου. Πρέπει να φύγουμε. Πάμε να την κάνουμε τώρα. Παίρνει το low rider, έλα. Κι έρχομαι. Έλα. Πού είσαι. Εδώ, πηδάω. Γρήγορα. Βοήθησέ με. Πού είστε. Με έχουν παγιδέψει. Τι πατάγατε εκεί τους όλοι. Ωραία. Άλλη μια φορά. Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε εμείς οι δύο. Δεν ξέρω, αυτή η γύρι είναι δύσκολη. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε περισσότερα. Όσο και αν προσπαθήσουμε δεν θα νικήσουμε ποτέ. Πρέπει να έχουμε τα... Κοίτα ρε,
Ξέρεις τι έχει κάνει αυτή η βλαμμένη? Τι. Έχει πάρει να πούμε το Snoop Dogg, NPC εκεί πέρα, και πηγαίνει εκεί πέρα και τον στέλνει. Και τον στέλνει εκεί πέρα να πολεμάει. Για να σκοτώνει τους παίκτες. Ναι. Και τη βοηθάει ουσιαστικά. Να το λέω ρε το διαλυμένο μου. Το κλέψε ηλίθεια. Δεν πειράζει, κοίτα να δεις, θα ταρακάρει τώρα. Θα ταρακάρει και θα να χτύβασει στοίχημα. Λοιπόν, δεν γίνεται. Πρέπει να παίξουμε λίγο, δεν θα τσακωνόμαστε κάπως, εντάξει. Ωραία, θα προσπαθήσουμε τα δυνατά μας και θα είμαστε σοβαροί. Δεν θα κάνουμε βλακίες. Θα προσπαθήσουμε να μην αντιναχτούν, εντάξει. Ναι, να μην χαλάμε τις σφαίρες και... Copyright! Ήταν ωραίος ο γύρος πάντως, καλά τα πήγαμε. Και δεν θα αφήνουμε ένα στον άλλον, εντάξει. Ναι. Θα συνεργαζόμαστε πιο καλά. Λοιπόν, 700! να κάνουμε τη βλακιά, να κάνουμε τα μάτια, εντάξει. Λοιπόν. Όχι, όχι. Θα τα σπάσουμε. Αλλά έχει πολύ πλάκα ρε με τα λόρια να πηγαίνουμε, πολύ αλήθεια. Yes! Ευχαρίστησα πρώτος τον οδηγό. Yes! Ρε πήδηξες. Κατά λάθος. Πήγαινε εσύ, πήγαινε. Δεν θα χωριστούμε. Μη πάμε. Πάω Snoop Dogg εγώ, να ξέρεις. Ρε πώς να πας θα πεθάνεις ρε να πούμε από το τέτοιο. Και τελειώνει και η μπαταρία στο κινητό μου σκατά. Να προλύσουμε. Έλα. Τώρα ήρθα. Μπήκα σε ένα τυχαίο σπίτι τώρα. Πάω Snoop Dogg εγώ. Πόσο... Πού είναι η μπαταρία σου, πού είναι η μπαταρία σου? Στο 9%. Έλα Γιώργο, κλείσε και πάρε με από τον υπολογιστή. Όχι, εντάξει, το έχω βάλει με ένα φορτιστή να φορτίσει να την παλέψω λίγο. Εντάξει. Τι, το έχεις βάλει να φορτίζει ενώ παίζεις? Ναι, ένα φορτιστή του Νίκο εδώ. Αχ, μπράβο, εντάξει. Ωραία, μετά θα τελειώσουμε το μάτι σου πάρα πολύ τέτοιο. Είμαι εγώ στη θάλασσα, γύρω από το Snoop Dogg. Έχουμε τώρα. Είναι εκεί πέρα, το ακούω. Είναι ένας παίκτης. Ναι. Ναι, φαντάζομαι σκοτώσει κάποιος. Κατά κάτι έγινε τώρα και παίρνω το άκουσα σε παιδιά. Ήρθα ρε εδώ. Μην πας άμα είναι παίκτης, μην πας. Έχω μια ιδέα. Θα κάνω μια καταστροφή. Το ελικόπτερο. Κατάλαβα. Λοιπόν, βόμβες. Τώρα. Ρε είναι φλουρί. Πάμε, μπες στο μάξι, φύγε. Σκοτώνω, έλα, φύγε εσύ. Το έχω. Σίγουρα. Άντε γεια. Ανέβηκε πάνω η ηλίθεια. Κατά! Πάω να πεθάνω! Έλα! Αλλά δεν πειράζει. Πειράζει. Θα σου κάνω σπεκτέκα άμα πεθάνω, εντάξει. Λύτρωσα κάπως. Έλα τώρα που είναι απασχολημένη να με σώσεις. Έλα Γιώργο. Όχι. Πήγε να σωθεί. Όχι. Σκότωσε αυτόν. Έλα, σπαστώ. Πάμε να φύγουμε εδώ μετά. Πάμε να την κάνουμε. Μ' αρέσει. Έλα, πάρε λόρατα και πήγε. Μου αρέσει. Σκότωσε αυτόν. Σε πετάω εγώ. Σκότωσε αυτόν. Πήγαμε. Τι κάνουμε. Δεν τα πάμε πολύ καλά. Ήδη παράλληλα να πεθάνουμε. Μόλις μπήκαμε να πούμε στο παιχνίδι. Έλα Γιώργο.
Έρχεσαι. Πάμε να φύγουμε, ναι. Παραλίγο ήδη να πεθάνουμε. Ναι. Όχι, ας το πάει τις σφαίρες από εδώ, πάμε από εδώ. Λάμα. Λάμα του Eminem. Έλα, γρήγορα, ζωή. Ζωή. Μα την πάρω. Αυτό δεν είναι ζωή. Αυτό είναι τραμπολίνο, ρε. Ναι, δεν ξέρω το θες αυτό. Ζωή εγώ θέλω. Δεν μπορώ να την πάρω, παιδιά. Όμως πήγε πιο πιστό στο κινητό. Α, δεν το είδα κι εγώ. Πάμε γρήγορα, πες μέσα στο μάτσο. Το γάμο. Είναι δύο οι πούστη, ρε, είναι δύο. Όχι, ρε. Ήταν μαλάκια. Σου είπα να φύγουμε. Κάνεις μια ώρα κι εσύ. Ωραία, Γιώργο. Αυτή τη φορά δεν με νοιάζει ό,τι σκατά λες. Πότε πρόλαβες, ρε μαλάκα, και τους είδες? Αφού είσαι κουφός εσύ, σιγά που να τους ακούσει. Μα αυτός μας έκανε ρέντο, ρε, βάστε που πιόνεις αυτά που σκάει πάνω στα μάξι, στήθα. Εντάξει, μαλάκα ήταν δυνατή με το αυτοκίνητο. Λοιπόν, πάμε, παίρνουμε low rider και φεύγουμε. Οχ, εντάξει. Αλλαγή σχεδίου, γιατί μπαίνουν πολλά άτομα και πάνω στο Snoop Dogg. Και παίρνουν και αμάξια όλοι οι λύθοι. Και είναι και ομάδες, έτσι. Δεν είναι όπως την άλλη φορά. Να ψοφήσουνε. Ήρθε να πούμε μας έκανε να πούμε drive-by. Ναι, και εν τω μεταξύ, αυτό ήταν κανονικό σαν Ανδρέας. Και είχαμε και τα αμάξια έτσι, λες και ένα σπίτι, το είδατε παρκαρισμένο το άλλο ασπίδα, το δικό μου. Το πάει πίσω και τα αμάξια εκεί πέρα. Θα τα βρω, δεν θα δείξει κανένας γύφτος. Πήγαινε πίσω στο αμάξι, δεν βλέπω τη ζωή και ξαφνικά όταν με το που πήρε τη ζωή έρχεται από την ανηφόρα το αμάξι, κάνει ένα άλμα, ο άλλος πυροβολάει εσέναν, κάνει ένα άλμα, περνάει ακριβώς ξιστά από το κεφάλι μου το αμάξι. Ναι. Τι είναι αυτό, έχει πλάκα. Έλα, είναι και μαύρη. Αμάν Iron Ασπούντερμαν. Είναι ο Ασπούντερμαν. Μήλο, μπανάνα. Τι κάνει. Μπουμ. Πρώτος. Yes. Έλα. Πάμε Snoop Dogg. Snoop Dogg Villa. Πάμε πηγαίνω. Τώρα. Πάμε κατευθείαν, παίρνουμε τα μάξια και δεν φύγουμε. Παίρνουμε τα μάξια και την κάνουμε. Εντάξει, κάτω είμαι εδώ μες στην ταράτσα. Παίρνω λίγο όπλα. Όχι ρε Γιώργο, όχι. Μιας και που είμαι εδώ πέρα στο chest. Οκ. Έλα, βρήκα ένα πολυβολάκι. Ένα SFG. Περίμενε. Με είδανε φλουρί. Ωραία, πήγαινε και έρχομαι. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι, ωραία, εντάξει, πάλι καλά. Κάτσε. Εγώ ερχόμουν εκεί πέρα κοντά στην ταράτσα να πηδήξεις και να μπεις μες στο αμάξι. Θα κάτσε να τσέστε εδώ. Δεν έχω αυτή τώρα τη γούπλα. Όχι, Lowrider. Πάει το αμάξι. Όχι, άμα το. RIP. Ο Lowrider του...
lowrider του τέτοιου, του Γιώργου. Κάτσε να βάλουμε και φλιβερή δραματική μουσική, μήπως το μετά. Έκανε μεγάλη ζημιά. Θα τη βάλω. Ω! Α, όχι. Ακούω αμάξι, α, εντάξει, εσείς. Εγώ θα είμαι έτοιμος εδώ. Εγώ λέω να είναι τέλειο μέρος για κάμπ αυτό, λέω να έρθουμε, να κάτσουμε εδώ να καμπάρουμε. Έχουμε και τα αμάξια. Δεν θα τα πάρουμε έτσι σαν ασπίδα. Έλα Μαριούμπα, έλα, σου έχω τη λύση, κοίτα. Η πόρτα είναι εδώ. Θα φτιάξουμε εδώ ένα τέτοιο, έτσι θα κάνουμε μεγάλη ασπίδα, αλλά εδώ να δεις. Γύρω από τα αμάξια. Ωραία. Όχι, δεν έχω άλλα τέτοια. Έχω δεν εγώ. αγράψω. Έχω εγώ, μην φοβάσαι. Γύρω από τα αμάξια. Και θα σπάσουμε τα τέτοια. Θα σπάσουμε τα τέτοια μας. Τα ξύλα, τα ξύλα. Παραθυράκι. Οπ, παραθυράκι. Πίστο, όχι. Και σπάστε τελείως, απλά και βάλω. Παίρνω σπίδα. Όχι, τι κάνω ρε. Το έχουμε, πιστεύω, το έχουμε. SMG μόνο. Έβαλα και ένα παραθυράκι εδώ. Α, περίμενε Γιώργο. Ωραία. Τι κάνεις ρε! Περίμενε. Όπα, όχι, όχι. Στο lowrider μου. Και χέστο με άμπαλους. Άστο. Ωραία, βγάλτε μου. Δεν πειράζει, είναι τέτοιο. Ωραία είναι το αμάξι. Θα πάμε και θα φύγουμε μόλις είναι, γιατί τώρα θα μικραίνει ο κύκλος. Ωραία, πάρε εσύ το μπροστινό, είναι το δικό σου, να ξέρεις. Το μπροστινό Φτιάξε εδώ πέρα μια σπίδα, γύρω-γύρω. Να καλυφόμαστε τουλάχιστον πίσω από το αμάξι. Πρέπει να τέτοια, ξύλα. Μαλάκα, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Άμα το. Απλά θα το σπάσουμε, εντάξει, θα τα σπάσω με δύναμη. Θα βάλουμε νήτρο και θα... Α, είναι ωραία, έχει και καρεκλίτσες εδώ. Να ράζουμε. Να τις σπάσω. Όχι ρε. Α, βασικά ναι, δεν σπάστε ναι. Θα πάρουμε ξύλο. Έλα, γεια σας παιδιά, έκλεισε το βίντεο, sorry. Ναι, θα το ενώσουμε στο μοντάζ, θα το ενώσω μάλλον βασικά. Ναι, το ενώνω. Ωραία. Editor. Έχω φτιάξει εδώ πέρα. Editor. Επιθέστηκε. Άρε, τι τέχει Ανδρέας μου. Κοίτα εδώ αμαξάρα. Σιγά ρε, μη τι, όχι, όχι στον κόλλο, μην πας στον κόλλο του αμάξου. Ναι, στο τέλος θα το... Θα πάμε τη monetize. Μην τα κάνετε αυτό σπίτι. Εδώ θέλει φωτογράφηση. Έχεις κόλλα. Κατέβα κάτω να δείξει τη σκηνή μία. Να με βλέπει. Κατέβα κάτω αυτό το κινητό. Να το τραβήξουμε αυτό. Ή μπροστά ή έτσι. Thumbnail. Λέω να βάλουμε πιο, άμα βγάλει τώρα πιο μετά που θα πολεμάμε. Κάτσε ρε, αφήνεις το χιόνι ρε. Αφήνεις το χιόνι πάνω στο αυτοκίνητό μου. Να μαξάρα. Τέτοια αμάξια να το προσκυνάς ρε. Τρομάρα σου. Ναι. Πάω εδώ κάτω λίγο εγώ γιατί θέλω λίγα όπλα γιατί δεν έχω λίγα. Εγώ να ξέρεις φτιάχνω τείχος. Φτιάξε εσύ, ναι. Κάνε τη γουστάρεις. Ωραία, θα έχω σύνθημα, εντάξει.
Άμα γίνεται κάτι, ξέρω εγώ, ενώ λείπω, Θα πρέπει να πηδήξεις όμως. θα φωνάξω σκατά με ρίγανη. Σκατά με ρίγανη, βοήθεια, ήρθαν οι παίκτες. Εντάξει. Τι? Θα πρέπει να πηδήξεις όμως τη μάντρα, να ξέρεις. Από μπροστά. Α, ναι. Να σου πω, έχω κάποιες χειροβομβίδες. Α, έχω και ζωή άμα θέλεις. Όχι, εντάξει, με τις καρύδες εκεί τα βγάλω πέρα. Περίμενε. Έφτιαξε τείχος. Ωραία. Είμαστε μια χαρά. Κοντά στη μέση του κύκλου. Γιώργο, τσίμπα. Τι είναι αυτό? Εντάξει, μπρο. Τσίμπα. Όχι, σκατά σφαίρες. Έρχομαι ένα λεπτό να πάρω το πιστολάκι μου πίσω. Πάμε τον μπούλο, έτσι. Με το που δούμε παίχτες, μπαίνουμε στα low rider, την κάνουμε. Την κάνω. Έλα, εγώ είμαι έτοιμος στο δικό μου. Πήγαινε και στο δικό σου. Βασικά. Με δύναμη πρέπει να το βγάλεις όμως στο δικό σου, έτσι. Ας το πάω λίγο όπιστε. Ναι. Ωραία, περίμενε για να δω καταρχήν πού είναι. Α, εντάξει Γιώργο, μια χαρά είμαστε. Άγια κάτσε. Ότι χρησιμοποιούμε τα low rider έτσι για... Μην πήδας με Γιώργο, μην κάνεις τίποτα γιατί... Σακίσω εγώ. Εκεί πέρα γίνεται πόλεμος. Εκεί πέρα στη φάρμα. Όντως εκεί γίνεται όπως και πριν την πατήσαμε εκεί. Οι βλάχοι. Κάνουν πόλεμο οι βλάχοι. Λοιπόν, ποιος θα φάει την τελευταία μπουκιά της χωριάτικης σαλάτας. Οκ. Να σου πω και ένα ανέκδοτο. Πες. Γιατί μια χωριάτικη σαλάτα δεν... Γιατί μια χωριάτικη σαλάτα... Κάνεις ρε μάλα. Γιατί μια χωριάτικη σαλάτα δεν είναι ένας καλός διαιτητής. Δεν είναι καλός διαιτητής. Ναι. Γιατί... Επειδή λαδώνεται πολύ εύκολα. Φόρε. Δεν ξέρω πώς να βάλω τύμπανο στο μοντάζ, οπότε... Βαριέμαι να βρω και το μέρος του βίντεο που θα... Τέλος πάντων. Κάνω μια σπίρα εδώ έτσι μπροστά. Κάνε, ναι. Ωραία. Τα πάμε καλά, είναι αλλά... Ναι. Ωραία. Κάτσε, να σπάσω και αυτό εδώ πέρα. Ναι. Να μην πιάνουμε χώρο. Είναι 30... 31 παίχτες, 31 παίχτες είναι. Ωραία, επιστρέφω. Εντάξει. Κάνω τέτοιο. Πρόσεχε, εντάξει. Εδώ πέρα είμαι στα πίσω δέντρα. Φώναξε σκατά απλά. Για σύνθημα, άμα εμφανιστεί κανένας παίχτης, φώναξε απλά σκατά και θα έρθω κατευθείαν να σε σώσω. Θα είμαι έτοιμος. Τι έχουμε φτιάξει. Έχουμε μόνο τα φλούρια. Το σπάω και αυτό εδώ, δεν χρειάζεται. Πόσες φορές θα βρεις σε αυτό το βίντεο. Πέρασε εδώ. Ωραία, και χαμό. Δεν έχω και emote. Μηδέν κορώνες. Είμαι καλύτερο παιδιά, το ξέρω, ναι. Γιώργο, κοίτα λίγο. Γιώργο.
Γιώργο, πρέπει να κουνηθούμε. Πάμε, Γιώργο, πρέπει να κουνηθούμε. Ωραία, πες άλλο Ράιντερ. Είμαστε... Μολγόλια το πήραμε, αλλά φύγαμε. Πρέπει να φύγουμε γιατί είμαστε στην άκρη του κύκλου. Μετά πρέπει να τρέξουμε πολύ. Είναι ένας εκεί πέρα νομίζω. Άστονα, άστονα. Άστονα να επιβιώσουμε μέχρι το τέλος και δεν μας νοιάζει τώρα. Δεν έχει σημασία πώς σκοτώνεις. Η σημασία είναι να μείνεις μέχρι το τέλος. Μπορεί να νικήσεις. Ένα καράβι ήταν εκεί. Τα ακούσε. Μπράβο ρε! Πάει ο ένας! Μπράβο! Άντε πήγα! Περίμενε. Τέλεια. Κοίτα. Ποιος είπε, κοίτα. Άντε εσύ το έχεις αυτό. Το βάλω. Σκάτα να πήρεις το... εκεί, το πρέπει. Γιώργο, πρόσεχε, εκεί. Πίσω σου. Την Αραβία. Πάμε, φύγε, την κάνουμε. Μπες μέσα. Πάρε το άλλο, πάρε το άλλο. Ποιος το άλλο? Πάμε, φύγε. Είναι και καλά γι' αυτό. Βάλε νίκιο. Τούρμπο. Έχουν μείνει 12 άτομα, τα πάμε πολύ καλά. Λίγο πιο προσεκτικά. Άτομα είναι από εκεί, φύγαμε. Φάτονα, Γιώργο. Το γάμο, έχω λίγη. Ωραίος, πια με σκοτώσει ο μαλάκας. Και γάμω το όπλα γι' αυτό. Πρόσεχε. Γάμω το. Πού είναι? Ξέρει να χτίζει. Πεθάνω. Τι πειράζει, καλά τα πήγαμε. Καλά, εντάξει. Ναι, τέταρτη, εντάξει. Ήτανε δύο ή πολλά άτομα, μάλιστα, γι' αυτό. Πολύ ωραία όλα με τα Low Rider. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και γεια σας.